Μια απίστευτη ταλαιπωρία βιώνει μια ιδιοκτήτρια ακινήτου στην Νέα Λικαρνασσό, η οποία μετά από δεκαετίες από την αγορά έκτασης και την οικοδόμηση ακινήτου, αδυνατεί να το πουλήσει γιατί το διεκδικεί ως περιουσία του ο Δήμος Ηρακλείου. Η κυρία Στροπεκάκη, όπως εξηγεί, έχει μια περιουσία σε ομηρία και η ίδια είναι με τα χέρια δεμένα. Καθώς, όπως εξηγεί, ενώ η ίδια έχει φροντίσει μέχρι σήμερα να είναι απόλυτα νόμιμη, επί της ουσίας το ακίνητό της δεν της αναγνωρίζεται ως περιουσία της. Όταν θέλησα να το πουλήσω, απευθύνθηκα σε ένα δικηγόρο για να μου φτιάξει όλα αυτά τα χαρτιά. Όταν πήγε στο Δήμο για να πάρει το χαρτί ότι δεν χρωστάω, ο Δήμος απλά του είπε ότι το ακίνητο ανήκει στο Δήμο Ηρακλείου. Το ακίνητο, όπως εξηγεί, το αγόρασε τη δεκαετία του 80 και το έκτισε στις αρχές του 90. Έκτοτε υπήρξε τυπική και με την νομιμοποίηση και με τις οφειλές της. Όταν αποφάσισε να το πουλήσει, άρχισε ο εφιάλτης. Καθώς, όπως φάνηκε, μια πράξη από τη δεκαετία του 30, που το δημόσιο παραχώρησε στο Δήμο μια μεγάλη έκταση, και αμέσως μετά τη δεκαετία του 50, που για να λυθεί το προσφυγικό, εκτάσεις παραχωρήθηκαν ως ανταλλάξιμες, την ώρα όμως που η αρχική παραχώρηση στο Δήμο εξακολουθούσε να υφίσταται. Το 1932 το κράτος έδωσε στο Δήμο Ηρακλείου μια μεγάλη έκταση. Την έκταση αυτή όμως την ξαναπήρε πίσω το 1955 και την έδωσε στους πρόσφυγες με τίτλους, χωρίς να την πάρει από το Δήμο. Στην ίδια ακατανόητη κατάσταση, όπως εξήγησε η κυρία Στροπεκάκη, βρίσκονται χιλιάδες ακίνητα σε διάφορες περιοχές του Δήμου, των οποίων οι ιδιοκτήτες ίσως και να αγνοούν το πρόβλημα με τη διεκδίκηση από το Δήμο. Το σπίτι που πούλησα πριν, το πρικιό της μάνας μου, το οποίο ήταν με τίτλο στο πατέρα της και το πουλήσαμε, είναι και αυτό μέσα σε αυτά τα ακίνητα. Το σπίτι που κάθεται η θεία μου είναι και αυτό μέσα σε αυτά τα ακίνητα και χιλιάδες άλλα τέτοια. Τώρα με το χτηματολόγιο, ο κάθε ένας όταν θα γίνει η πιστοποίηση και σου στέλνει το χτηματολόγιο ένα μήνυμα και σου λέει έλεγξε αν όντως έχει μπει όπως το θες. Τότε θα δεις ότι το διεκδικεί και ο Δήμος. Έχοντας βιώσει επί ένα χρόνο την αγωνία για το ακίνητό της, η διοκτήτρια από τη Νέα Λικαρνασσό εξήγησε ότι χρέος του Δήμου είναι να τακτοποιήσει το πρόβλημα που έχει δημιουργηθεί με θύματα είτε απόγονους των προσφύγων της Μικράς Ασίας, είτε αγοραστές που επένδυσαν και αυτή την ώρα θεωρούν ότι βρίσκονται στο κενό. Δεν βλέπω δηλαδή να κάνουν κάτι, να πούνε ναι. Είναι χιλιάδες οι άνθρωποι που έχουν τους τίτλους και που έχουν τα ακίνητα. Κάτι πρέπει να κάνει ο Δήμος. Να κάνει ένα συμβούλιο, να συζητήσουν για το θέμα αυτό, να αποφασίσουν αν τους ανήκει η έκταση ή όχι, να το παραχωρήσουν στους τιτλούχους, να τελειώσει η ιστορία αυτή.